Βασίλης Παλαιοκώστας. Ένα όνομα που για τις ελληνικές αρχές είναι συνώνυμο του πονοκεφάλου εδώ και δεκαετίες. Για την Ιντερπόλ είναι ένας από τους πιο περιζήτητους κακοποιούς. Και για πολύ κόσμο, ένας ζωντανός θρύλος, επικηρυγμένος για ένα ολόκληρο €1.000.000. Πάμε να δούμε την απίστευτη ιστορία του. Η σκηνή είναι λες και βγήκε από ταινία δράσης του Hollywood. Φανταστείτε τον ήχο του ελικοπτέρου να σκίζει τον αέρα πάνω από την πιο διαβόητη φυλακή της Ελλάδας, τις φυλακές υψίστης ασφαλείας του Κορυδαλλού. Κι όμως, δεν είναι σενάριο. Είναι πέρα για πέρα αληθινό. Και το πιο τρελό, δεν έγινε μόνο μία φορά. Εδώ είναι το μεγάλο ερώτημα. Το ερώτημα που στοιχιώνει τις αρχές και ταυτόχρονα συναρπάζει τον κόσμο. Πώς γίνεται ένας και μόνο άνθρωπος να εξευτελίσει ένα ολόκληρο σύστημα ασφαλείας όχι μία, αλλά 2 φορές, χρησιμοποιώντας την ίδια απίστευτη μέθοδο. Λοιπόν, ας πιάσουμε την ιστορία από την πιο θεαματική της στιγμή. Την πρώτη κινηματογραφική απόδραση του 2006. Μια απόδραση που, ειλικρινά, αψήφισε κάθε λογική και έγραψε ιστορία. Το σχέδιο ήταν σοκαριστικά απλό στην τόλμη του. Οι συνεργοί του νοικιάζουν ένα ελικόπτερο, δήθεν για τουριστική πτήση, μέσα στον αέρα, με την απειλή όπλου, αναγκάζουν τον πιλότο να πάει στον Κορυδαλλό και να προσγειωθεί στο προαύλιο. Ο Παλαιοκώστας και ο συνεργός του, ο Αλκέτ Ριζάη, απλά μπαίνουν μέσα. Και η ιδιοφυής λεπτομέρεια εξαφανίζονται στον αθηναϊκό ουρανό, γιατί εκείνη τη μέρα γινόταν το ράλι Ακρόπολης και ο ουρανός ήταν γεμάτος ελικόπτερα. Απλά εξαφανίστηκαν. Εντάξει, είδαμε την απόδραση. Αλλά ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος? Για να τον καταλάβουμε, πρέπει να πατήσουμε rewind, να γυρίσουμε τον χρόνο πίσω στις ρίζες του, σε ένα ορεινό χωριό στα Τρίκαλα. Ο Βασίλης Παλαιοκώστας γεννήθηκε το 1966 σε ένα χωριό που τίποτα δεν προμείνει τη συνέχεια. Στην εφηβεία όμως, μαζί με τον αδερφό του, τον Νίκο, πήραν έναν άλλο δρόμο, ξεκινώντας από μικροκλοπές. Το ταλέντο του όμως φάνηκε από νωρίς ότι δεν ήταν τόσο στην κλοπή όσο στη φυγή. Ήδη από το 1991 κάνει την πρώτη του απόδραση από τις φυλακές της Χαλκίδας. Ήταν κατά κάποιο τρόπο μια προειδοποίηση. Το σημείο καμπής όμως φαίνεται πως ήρθε πολύ νωρίς. Στα 15 του, δουλεύοντας σε ένα τυροκομείο, πήρε μια απόφαση ζωής. Ένα απόγευμα απλά σηκώθηκε και έφυγε. Δεν ξαναγύρισε ποτέ. Ο λόγος που έδωσε, ότι η μισθωτή εργασία είναι εκμετάλλευση. Αυτή η ιδέα έγινε η πηξίδα του, οδηγώντας τον για πάντα μακρινά από αυτό που λέμε κανονική ζωή. Πριν γίνει παγκοσμίως γνωστός ως ο τύπος με τα ελικόπτερα, ο Παλαιοκώστας είχε χτίσει έναν άλλο μύθο στην Ελλάδα. Τον μύθο του Ρομπέν των δασών, του ληστή με έναν δικό του κώδικα τιμής. Και σε μια χώρα με βαθιά δυσπιστία προς τις αρχές, αυτός ο μύθος, ξέρετε, βρήκε πολύ γόνιμο έδαφος. Η μεθοδολογία του ήταν πάντα θεατρική. Το 1992, στην Καλαμπάκα, κάνουν τη μεγαλύτερη ληστεία της εποχής. Αλλά δεν τους έφταναν μόνο τα λεφτά. Είχαν μπλοκάρει το μοναδικό περιπολικό της περιοχής και κατά την καταδίωξη τι κάνουν, αρχίζουν να πετάνε χαρτονομίσματα στον δρόμο. Φανταστείτε τη σκηνή. Οι οδηγοί σταματάνε, γίνεται χαμός για να μαζέψουν τα λεφτά και η αστυνομία κολλάει στην κίνηση. Ήταν σχεδόν μια παράσταση. Η δράση του όμως δεν σταματά στις ληστείες. Το 1995 προχωρά στην απαγωγή του βιομηχάνου Αλέξανδρου Χαϊτόγλου. Ένα πολύ σοβαρό έγκλημα. Κι όμως, εδώ είναι που η εικόνα του περιπλέκεται ακόμα περισσότερα. Γιατί αυτό που είπε το ίδιο το θύμα, ο Χαϊτόγλου, μετά την απελευθέρωσή του, άφησε τους πάντες με το στόμα ανοιχτό. Τα λόγια του ίδιου του θύματος, στην ουσία, ενίσχυσαν τον μύθο του καλού ληστή. Μίλησε για ανθρώπους με επίπεδο που συζητούσαν μαζί του για την πολιτική και την κοινωνία. Αυτή η αντίφαση μεταξύ του σκληρού κακοποιού και του κυρίου απαγωγέα είναι το κλειδί για να καταλάβει κανείς το φαινόμενο Παλαιοκώστα. Λοιπόν, ο χρόνος περνάει, συλλαμβάνεται, κάνει την απόδραση του 2006 που είπαμε, τον ξαναπιάνουν το 2008 και τον στέλνουν πίσω στον Κορυδαλλό. Για τις αρχές, το κεφάλαιο Παλαιοκώστας έμοιαζε να έχει κλείσει οριστικά. Δεν θα μπορούσαν να κάνουν μεγαλύτερο λάθος. Και εδώ είναι που το μυαλό πραγματικά σταματάει. Μετά από μια τέτοια πρωτοφανή απόδραση, τον στέλνεις πίσω στην ίδια φυλακή? Πώς είναι δυνατόν να μην πάρεις μέτρα? Πώς μπόρεσε να χτυπήσει ο κεραυνός, κυριολεκτικά, στο ίδιο ακριβώς σημείο? Κι όμως, το αδιανόητο συνέβη. Τον Φεβρουάριο του 2009, η ιστορία επαναλήφθηκε με μια σχεδόν κωμική ακρίβεια. Κοιτάξτε. Ο συνεργός, ο ίδιος, ο Αλκέτ Ριζάη. Η μέθοδος, ελικόπτερο πάλι. Η μόνη διαφορά, αυτή τη φορά δεν μπήκαν καν στον κόπο να προσγειωθούν. Απλά το ελικόπτερο ιωρήθηκε, τους έριξε τη σκουινένια σκάλα
Και αυτοί ανέβηκαν, ενώ οι φύλακες κοιτούσαν άναυδοι και οι υπόλοιποι κρατούμενοι τους χειροκροτούσαν. Ήταν μια απόλυτη ταπείνωση για το σύστημα. Στην αυτοβιογραφία που κατάφερε να γράψει ενώ ήταν καταζητούμενος, ο ίδιος περιγράφει τη στιγμή με κινηματογραφικούς όρους. Δεν ήταν απλά μια απόδραση. Ήταν μια εμπειρία που σχεδόν ξεπερνούσε την πραγματικότητα. Από εκείνη την ημέρα του Φεβρουαρίου του 2009, ο Βασίλης Παλαιοκώστας γίνεται φάντασμα. Ένας φαντομάς που οι αρχές απλά δεν μπορούν να εντοπίσουν, μετατρέποντάς τον στον υπαριθμόν 1 καταζητούμενο της χώρας. Η χρονιά ορόσημο που γίνεται άφαντος, το 2009. Και από τότε πάνω από 15 χρόνια. Στην εποχή της ψηφιακής παρακολούθησης, αυτός παραμένει άπιαστος. Η αξία του για τις αρχές, 1.000.000 ευρώ, η μεγαλύτερη επικύρωξη που έχει δοθεί ποτέ στην Ελλάδα. Η ζωή του ως φυγάς βέβαια δεν ήταν ήρεμη. Είχαμε ανταλλαγές πυροβολισμών με την αστυνομία όπως το Αλεποχώρι, από όπου κατάφερε και πάλι να τους ξεφύγει. Η πιο σοβαρή κατηγορία εναντίον του ήρθε το 2010 για μια θανατηφόρα επίθεση με δέμα βόμβα, μια κατηγορία που ο ίδιος αρνείται κατηγορηματικά. Η τελευταία φορά που κάποιος τον είδε με βεβαιότητα, το 2011, σε μια ακόμη καταδίωξη. Από τότε, σιωπή. Και εδώ η ιστορία παίρνει μια ακόμα πιο παράξενη τροπή. Ο πιο καταζητούμενος άνθρωπος στην Ελλάδα μετατρέπεται σταδιακά σε ένα παγκόσμιο πολιτιστικό φαινόμενο. Δηλαδή, σκεφτείτε το λίγο. Ενώ κρύβεται, καταφέρνει να εκδώσει την αυτοβιογραφία του. Το BBC του αφιερώνει ένα ολόκληρο ντοκιμαντέρ. Ένα αμερικανικό podcast για τη ζωή του γίνεται νούμερο 1 στα charts. Rappers γράφουν τραγούδια για εκείνον. Και τώρα λέγεται ότι οι μεγάλα στούντιο του Hollywood δίνουν μάχη για να κάνουν τη ζωή του ταινία. Ποιος είναι λοιπόν τελικά ο Βασίλης Παλαιοκώστας? Για το κράτος είναι ένας επικίνδυνος εγκληματίας. Για πολλούς ανθρώπους όμως είναι ένας λαϊκός ήρωας, ένα σύμβουλο ανυπακοής απέναντι σε μια εξουσία που δεν εμπιστεύονται. Το σίγουρο είναι ένα. Η ιστορία του αγγίζει μια βαθιά ανθρώπινη χορδή. Την επιθυμία για ελευθερία, όσο παράτολμη κι αν είναι αυτή. Και όσο παραμένει άπιαστος, ο μύθος του θα συνεχίσει να γιγαντώνεται.